ιδιαίτερη χαρά βρισκόμαστε στην Ερμούπολη της Σύρου το τελευταίο τριήμερο από την Παρασκευή μέχρι και σήμερα, όπου διοργανώσαμε και διεξάγουμε το 16ο ετήσιο συνέδριο του Ελληνικού Κολεγίου Καρδιολογίας. Μια σημαντική επιστημονική εκδήλωση σε μια δύσκολη εποχή περιορισμών και αυτοπροστασίας και μέτρων που όλοι πρέπει να λαμβάνουμε με την πανδημία. Αλλά φυσικά η επιστήμη συνεχώς πρέπει να εξελίσσεται και η εκπαίδευση να συνεχίζεται. Έτσι λοιπόν επιλέξαμε το συνέδριό μας να γίνει στη Σύρο αυτή τη φορά, αυτή τη χρονιά. Οφείλω να πω, έχοντας κίνητρα και προσωπικά, μια που η καταγωγή της μητέρας μου είναι από το νησί και ο ίδιος έχω σπίτι εδώ, ήρθαν λοιπόν 140 με 150 καρδιολόγοι από όλη την Ελλάδα και για τρεις μέρες αναπτύξαμε και αναλύσαμε σχεδόν όλα τα θέματα της καρδιολογίας και της καρδιοχειρουργικής. Το συνέδριό μας περιλάμβανε 10 στρογγυλά τραπέζια σε ποικίλα θέματα, 6 διακεκριμένες διαλέξεις. Είχαμε προσκεκλημένο μιλητή καθηγητή της καρδιοχειρουργικής από την Ιταλία, τον Άντωνη Μαρία Καλαφιόρε, που μίλησε για επεμβάσεις στην μητροειδή βαλβίδα. Υπήρξαν 6 δορυφορικά συμπόσια και διαλέξεις, ειδική συνεδρία ανάλυσης περιστατικών και βέβαια να μην ξεχάσουμε να πούμε, πολύ σημαντικό, το Ελληνικό Κολέγιο Καρδιολογίας ιδρύθηκε από τον αείμνηστο καθηγητή Δημήτρη Κρεμαστινό, που δυστυχώς πρόσφατα τον χάσαμε και φυσικά προσπαθώντας να συνεχίσουμε το έργο του στον τομέα αυτό, διοργανώσαμε για αυτό το συνέδριο και είχαμε και ειδική διάλεξη στη μνήμη του Δημήτρη Κρεμαστινού. Θεωρώ ότι αναμφίβολα αυτή η εκδήλωση είναι από τις πιο σημαντικές μετεκπαιδευτικές εκδηλώσεις στον χώρο της καρδιολογίας στη χώρα μας, όπου παρουσιάστηκαν όλα τα τελευταία δεδομένα της καρδιολογίας και της καρδιοχειρουργικής και υπήρξαν μηνύματα που αποτελούν τον κανόνα για μας τους γιατρούς, πώς θα αντιμετωπίζουμε καλύτερα τους ασθενείς μας, προς τα πού πάει η έρευνα, τι πρέπει να κοιτάμε περισσότερο και όλα αυτά με τελικό στόχο την βελτίωση της παροχής υπηρεσιών υγείας στους ασθενείς μας. Βρισκόμαστε στη Σύρο, στην εξέλιξη του 16ου Συνεδρίου Καρδιολογίας του Ελληνικού Κολεγίου Καρδιολογίας. Μια πάρα πολύ σημαντική επιστημονική εκδήλωση, η οποία αφορά την καρδιολογία. Για τρεις ολόκληρες μέρες εξελίχθηκε αυτό το συνέδριο, όπου δόθηκε δυνατότητα σε 135 ομιλητές, είτε διαζώσεις είτε διαδικτυακά, να αναλύσουν τα φλέγοντα θέματα της καρδιολογίας σε επίπεδο ερευνών, σε επίπεδο νέων φαρμάκων, κλινικών διαγνώσεων, καλύπτοντας όλο το εύρος της καρδιολογίας, το οποίο αφορά βέβαια κύρια και πρώτα τον ασθενή και συγκεκριμένα τον Έλληνα ασθενή, μιας και είναι ελληνικό συνέδριο. Στην προκειμένη περίπτωση δόθηκε η δυνατότητα σε πολλούς ομιλητές να τοποθετηθούν και όχι μόνο να αναφερθούν στα θέματα γενικότερα της καρδιολογίας, αλλά και στη δική τους εμπειρία και αποδείχθηκε για άλλη μια φορά το πολύ εξαιρετικό ιατρικό προσωπικό το οποίο έχουμε. Πρέπει να αναφερθεί ότι στην προκειμένη περίπτωση, συμβαδίζοντας με την εποχή, ακολουθάντας το μεγάλο πρόβλημα της πανδημίας, ότι αναφέρθηκαν ιδιαίτερα θέματα τα οποία αφορούσαν την επίδραση του κορονοϊού επάνω στην καρδιά, τα οποία ήταν πρωτόγνωρα. Σήμερα λήγει αυτό το ιδιαίτερα ενδιαφέρον συνέδριο, το οποίο νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ χρήσιμο για τους γιατρούς, επειδή αυτό παρουσιάστηκε και διαδικτυακά. Και θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε εδώ τη Σύρο, η οποία μας υποδέχτηκε, η οποία μας φιλοξένησε και έδωσε τη δυνατότητα στους συνέδρους να απολαύσουν ένα πολύ ενδιαφέρον και επιστημονικά και
τουριστικά, αν θέλετε, συνέδριο και διαμονή στην Σύρο, στην όμορφη Σύρο.